φορά και έναν καιρό, στο ωραιότερο παλάτι του κόσμου ζει ένας μελαγχολικός αυτοκράτορας. Το παλάτι του είναι φτιαγμένο από πορσελάνη, μα παρόλη την ομορφιά του παλατιού του, ο αυτοκράτορας μας ζει μέσα στη μελαγχολία. Νιώθω μόνος και διαρκώς θλιμμένος. Τίποτα δεν μπορεί να με κάνει χαρούμενο. Κάποιο βράδυ, ένα αηδόνι μαγεμένο από την ομορφιά του παλατιού άρχισε να τραγουδάει στον κήπο του. Αυτό γινότανε κάθε βράδυ. Το κελάιδημά του έφερνε δάκρυα ευτυχίας σε όποιον τον άκουγε. Τραγουδούσε για την αγάπη, την ειρήνη, τις ομορφιές της φύσης και για τη μάνα γη. Είμαι τόσο ευτυχισμένος που ακούω το αηδόνι που αν το χάσω θα πέσω σε βαθιά θλίψη. Οπότε αποφάσισα και διέταξα να το κλείσουν σε ένα χρυσό κλουβί και να το βγάζουν 2 φορές την ημέρα και 1 φορά το βράδυ. Έτσι δεν θα το χάσω ποτέ. Όλη η χώρα μιλούσε για το όμορφο αηδόνι και τη μαγική του φωνή. Η φήμη του αηδονιού ξεπέρασε τα σύνορα της Κίνας και έφτασε σε πολύ μακρινές χώρες. Κάποια μέρα ο αυτοκράτορας δέχτηκε ένα δώρο. Ήταν ένα μηχανικό αηδόνι. Ήταν τόσο όμορφο όσο και το αληθινό και τραγουδούσε τόσο μαγικά όσο και το αληθινό. Αλλά αυτό ήταν στολισμένο με ρουμπίνια, ζαφύρια και διαμάντια. Το σημείωμα επάνω στο δώρο έγραφε: «Το αηδόνι της Κίνας δεν είναι τίποτα μπροστά στο αηδόνι της Ιαπωνίας». Ο αυτοκράτορας βάζει τα 2 πουλιά να τραγουδήσουν μαζί. Αλλά αυτό δεν μπορεί να συμβεί, γιατί το αληθινό αηδόνι τραγουδά με φυσικό τρόπο, ενώ το μηχανικό, το ψεύτικο δηλαδή, τραγουδά χωρίς σταματημό. Έτσι ο βασιλιάς αποφάσισε να κρατήσει το μηχανικό αηδόνι και να αφήσει ελεύθερο το αληθινό αηδόνι. Το αληθινό αηδόνι όμως επέστρεφε ξανά και ξανά στον κήπο και συνέχιζε να τραγουδά. Αλλά κανείς δεν του έδινε σημασία, ούτε η αυλική, ούτε ο αυτοκράτορας ο οποίος ήταν θυμωμένος μαζί του. Έτσι αποφάσισε να πετάξει μακριά σε άλλη χώρα. Όταν πέρασε ένας χρόνος, το μηχανικό αηδόνι έπαψε να τραγουδά. Είχε χαλάσει. Χάλασε το ψεύτικο αηδόνι και δεν μπορώ να ζήσω χωρίς τη μουσική που τόσο πολύ αγαπώ. Νιώθω δυστυχία και θλίψη. Είμαι τόσο απογοητευμένος. Λυπάμαι πραγματικά που έδιωξα το αηδόνι, το αληθινό αηδόνι. Πέρασαν 5 χρόνια και ο θάνατος ήρθε να πάρει τον αυτοκράτορα, θυμίζοντάς του ό,τι καλό και ό,τι κακό είχε κάνει στη ζωή του. Εκείνη την ώρα όμως το αηδόνι επέστρεψε και έφερε στον αυτοκράτορα τη χαρά και την ευτυχία που είχε χάσει. Και έτσι ο θάνατος εξαφανίστηκε και ο αυτοκράτορας έγινε πάλι χαρούμενος. Από τότε το αηδόνι, ελεύθερο πια, τραγουδά κάθε βράδυ στον κήπο του αυτοκράτορα. Και μην ξεχνάτε ότι το ψεύτικο δεν μπορεί να είναι ποτέ τόσο όμορφο και τόσο καλό όσο το αληθινό. Γιατί το αληθινό μπορεί να σου προσφέρει ένα σπουδαίο δώρο, την αγάπη. Και ζήσαν αυτοί καλά και εσείς ακόμη καλύτερα. Στην Κίνα ζούσε μελαγχολικά, ώσπου ένα αηδόνι του τραγούδισε μαγικά. Στο κλουβί το κλειδώνει για να έχει πάντοτε χαρά. Όλη τη χώρα τη μαγεύει, δάκρυα χαρά στα μάτια τους φέρνει. Ώσπου απ' την Ιαπωνία δώρο ήρθε ξαφνικά. Χρυσό αηδόνι που τραγουδούσε χωρίς ποτέ να σταματά. Ο αυτοκράτορας της Κίνας διώχνει τα αηδόνι μακριά. Το ψευτικό αηδόνι κρατάει για να έχει πάντα συντροφιά. Ώσπου